περιφερειακό από το ύψος της Νεάπολης. Δεν έχουμε κάνει καμία λήψη στον περιφερειακό με τα έργα μέρα παρά μόνο νύχτα. Γκρινιάξαμε για τα φώτα. Ας δούμε τώρα και την κατάσταση από τις άλλες παροχές ασφαλείας που μας δίνουν οι κατασκευαστές. Ρε, σιγά τα πόδια μου εγώ και να βλέπεις εσύ πως παίρνουν τις τροφές. Λοιπόν, αριστερά βλέπουμε παίρνουν τα πρανή. Σήμερα δεν δουλεύουν, είναι και περασμένη τη ώρα, όλα τα φορτηγά είναι εδώ στην άκρη. Μα μην να μεταφέρεις τόσο όγκο. Αυτή η κατασκευή είναι όπως περίπου οι κινέζικες γέφυρες, αυτές που κάνουν σε πολύ μεγάλα ύψη οι Κινέζοι. Χρησιμοποιεί αυτή τη τεχνική με αυτά τα κεντρικά δώματα που έχουν εδώ. Όλα αυτά επιμένω, υπάρχουν τα μπλόκια και δεν υπάρχει καμιά αντίστοιξη φωτισμού, τίποτα, ούτε καν από φόσφορο, έτσι ώστε κάποιος που περνάει δίπλα να ξέρει σε τι αποστάσεις βρίσκεται. Βράδυ χωρίς φώτα δεν γίνεται να έχεις ένα τσιμεντένιο τοίχο στο 1 μέτρο και να μην ξέρεις που βρίσκεται ακριβώς. Περνάμε τις αερογέφυρες, τη μια μετά την άλλη. Διπλή γραμμή, τι να σε βοηθήσει τώρα? Ποια να ακολουθήσεις το βράδυ? Όχι ρε παιδιά, δεν γίνεται έτσι. Και εδώ πάλι το ίδιο. Είμαστε στην περιοχή που είναι τα Κωνσταντινοπουλίτικα. Ναι, στο μπροστά μας, δεν πειράζει. Περνάμε τα τούνελ και πάνω το μαγαζί ο Λόφος. Στο βάθος το πανόραμα. Βλέπω τα πλαϊνά
τα στηρίζουν με σωστό τρόπο. Έχουν βάλει αντιρρίδες και μέσα στο κόμμα, αρκετά βαθιά. Και εμείς περνάμε με το περιφερειακό στο ύψος του πανοράματος. Δεν θα πάρουμε την έξοδο του πανόραμα, θα συνεχίσουμε, θα φτάσουμε μέχρι Καλαμαριά, την αρχή της Καλαμαριάς. Κοιτάξτε, τα πρωινά προστατευτικά όλα καταστρεμμένα, χτυπημένα, αλλά ο δρόμος είναι υποκατασκευή, δεν κάνουμε τίποτα. Και αν πέσει κάποιος άλλος πάλι εκεί πάνω, πάμε λίγο δεξιά, κάποιοι πιάζονται. Να μην εμποδίζουμε την κίνηση. Και ο ήλιος ο ηλιάτορας. Με τα συννεφάκια στο βάθος. Δεν θα στύψουμε για Καλκιδική, οπότε ας πάμε από εδώ. Για να συνεχίσουμε από Καλαμαριά να μπούμε στην πόλη μετά το νοσοκομείο της Παναγίας, το Αγίου Παύλου, συγγνώμη, της Παναγίας, επειδή έχει μεταφερθεί και αυτό εδώ.